Άνοιξε εδώ. Κλείστο. Και αυτό είναι ένα αυτοσχέδιο σκουτεράκι ψαρδουφέκου με Yamaha 3,5 ύπους, κάρμπον σκελετός συν το καπάκι. Εδώ είναι για διάφορα που μπορούμε να βάζουμε κάτω από το που βρίσκουμε στο ψάρεμα, φούσκες, καραβίδες, διάφορα. Και εδώ κάτω είναι και η πιάστρα για το σουβλί, για τα παράνομα ψάρια. Το γκάζι. Εδώ είναι η λειτουργία της μηχανής, το σκηνάκι που βάζει μπροστά, το τσοκ και σβήσιμο. Επίσης υπάρχει και ξεφόρτωμα νεκράς από αυτό εδώ, πάνω κάτω νεκρά ταχύτητα. Εδώ είναι για όταν πηγαίνουν δύο ψαροτουβεκάδες στο ψάρεμα, ένας κρατάει από εδώ την αριστερή μεριά, ο άλλος από τη δεξιά, το σύστημα του γκαζιού, και όταν πηγαίνεις μόνος σου κρατάς από εδώ. Αυτό λοιπόν είναι, κατασκευάστηκε στην Κάρπαθο τον Απρίλιο του 2011, πήρε περίπου ένα μήνα και στήγησε γύρω στα 2.500 ευρώ. Βάρος είναι γύρω στα 5,5 κιλά σκέτη σανίδα. Τώρα συν το βάρος της μηχανής δεν το ζύγισα. Αλλά μπορεί και μετακινούνται πολύ εύκολα. Βγαίνει. Τοποθετείται πάλι. Και ο κατασκευαστής. Βοήθησε και ο Κώστας. Κάρπαθος 2011. Για αύριο ψάρεμα. Πρώτο τεστ.